ανοίγει το τέταρτο καπί στην οδό Λαμπράκη 41, αποκλειστικά και μόνο για φιλοξενία αστέγων συμπολιτών μας. Επίσης, διευρύνει τη λειτουργία του Ανοιχτού Κέντρου Ημέρας Αστέγων και του Πνευματηρίου Αστέγων και χαλαρώνουν τροποδεινά τα κριτήρια εισδοχής. Και στις τρεις αυτές δομές μας, η φιλοξενία όσων αστέγων επιθυμούν να προσέλθουν θα γίνεται με απόλυτη τήρηση των υγειονομικών μέτρων. Θα υπάρχουν τα rapid test ήδη στην πύλη, στην πόρτα του συνείσοδο τέλος πάντων κάθε δομής μας και θα διενεργούνται, εκτός αν υπάρχει βέβαια βεβαίωση εμβολιασμού του συνανθρώπου που επιθυμεί να προσέλθει. Από εκεί και πέρα, η Δημοτική Αστυνομία και οι υπάλληλοι της κοινωνικής πολιτικής που εργάζονται στο πεδίο ξεκινούν τις περιπολίες στα σημεία που υπάρχουν οι άστεγοι, οι οποίοι δεν επιθυμούν, το τονίζω και πάλι, να μεταβούν στις δομές μας και είναι περί τους 15 στη Θεσσαλονίκη, στα όρια του Δήμου Θεσσαλονίκης, μοιράζοντας τους νερό και ασκώντας παρενέσεις και νουθεσίες για να έρθουν τελικά στις δομές. Έχουμε χώρο να τους φιλοξενήσουμε σε μόνιμη βάση, ακόμα και αυτούς οι οποίοι είναι εκπεπιθήσεως άστεγοι, διότι όσοι άστεγοι έγιναν από οικονομική ανάγκη είναι ήδη στη δομή. Έχουμε κενές θέσεις και να φιλοξενήσουμε αυτούς τους εκπεπιθήσεως αστέγους. Ο βασικός κανόνας με τη ζέστη είναι το εξής, ότι διαταράσσεται η ισορροπία ρύθμισης της θερμοκρασίας του οργανισμού. Οι άνθρωποι να καταναλώνουν περισσότερα υγρά και όχι αλκοολούχα υγρά. Τώρα, καλό θα ήταν στην παραλία να πηγαίνουν ώρες οι οποίες είναι λίγο πιο δροσερές και όχι το μεσημέρι, κυρίως οι μεγάλοι άνθρωποι. Τα νεαρά παιδιά αντέχουν. Εκεί υπάρχουν άλλα προβλήματα όπως η κατανάλωση αλκοόλ και ζητήματα τα οποία βρίσκουμε το καλοκαίρι στη Χαλκιδική, το οποίο έχουμε και αρκετούς πληγμούς, πρέπει να πούμε και σε αυτό το πράγμα, από αλκοόλ πολλές φορές. Και τα ζητήματα των εγκαυμάτων που προέρχονται από τον ήλιο. Αυτά σε γενικές γραμμές θα πρέπει να προσέχουν ειδικά στις μεγάλες ηλικίες άνω των 65. Η αφυδάτωση δεν είναι αντιληπτή, διότι οι άνθρωποι δεν δίψανε εύκολα, διότι χάνεται το αίσθημα της δίψας σε μεγαλύτερες ηλικίες, οπότε μπορούν να καταρρεύσουν κάποια στιγμή χωρίς να το καταλάβουν.